Καλημέρα σας κυρίες και κύριοι, οικονομικές ειδήσεις ημέρα σε ένα λεπτό από το insider.gr. Η απελευθέρωση της λειτουργίας των εμπορικών καταστημάτων τις Κυριακές έχει διχάσει αγορά και εργαζόμενους. Μπορεί πλέον να είναι γεγονός, ωστόσο ένα κομμάτι της αγοράς δεν έχει ακόμα αποδεχτεί όχι μόνο το άνοιγμα που αποφασίστηκε ανάμεσα στην κυβέρνηση και τους δανειστές και θεσμοθετήθηκε πρόσφατα, αλλά ούτε το άνοιγμα τις Κυριακές που είχαν συναποφασιστεί στο παρελθόν, μία εκ των οποίων ήταν και η προηγούμενη Κυριακή, η πρώτη των θερινών εκπτώσεων. Το περιστατικό με τον προφυλακισμό του Ελληνοαυστραλού τουρίστα στο κέντρο της Αθήνας από κουκουλοφόρους επειδή ψώνιζε σε ένα κατάστημα, καταδεικνύει την πραγματικότητα ότι κάποιοι δηλαδή δεν επιτρέπουν στην αγορά να λειτουργήσει ελεύθερα, με την πολιτεία να τους αφήνει ανυπεράσπιστους και εκτεθειμένους σε τραμπουκισμούς, καταγγέλει ο Σύνδεσμος Επιχειρήσεων και Λιανικών Πωλήσεων Ελλάδος. Με το βλέμμα στραμμένο στην ομολογιακή αγορά είναι και οι τράπεζες, οι οποίες περιμένουν την επιστροφή της χώρας στις αγορές για να εκδώσουν τα δικά τους ομόλογα μετά το καλοκαίρι. Ανώτατες τραπεζικές πηγές αναφέρουν στο insider.gr ότι κοιτάζουν μια πιθανή έκδοση ομολόγου από το φθινόπωρο. Ήδη η Alpha Bank έχει ανακοινώσει επίσημα την πρόθεσή της να στραφεί απευθείας στο επενδυτικό κοινό εντός του επόμενου 12μήνου, διαπιστώνοντας συνεχή βελτίωση των συνθήκων στην αγορά. Από την κίνηση αυτή, οι τραπεζίτες προσδοκούν να ανοίξει ο δρόμος για επιστροφή στην φθηνή διατραπεζική χρηματοδότηση. Από την άλλη, κλειστά κρατά ακόμα τα χαρτιά της κυβέρνηση σχετικά με τον χρόνο που θα πραγματοποιηθεί η δοκιμαστική έξοδο στις αγορές, με τραπεζικές πηγές να αναφέρουν πως η έκδοση ενδεχομένως να ακολουθήσει τη συνεδρίαση του Εκτελεστικού Συμβουλίου του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου και την ανακοίνωση της έκθεσης βιωσιμότητας του ελληνικού χρέους που είναι προγραμματισμένη για την 5η 20 Ιουλίου. Οι παγκόσμιες πωλήσεις σοκολάτας προκειται να ανέβουν σημαντικά, προβλέπει ο Διευθύνων Σύμβουλος του μεγαλύτερου προμηθευτή προϊόντων σοκολάτας και κακάο στον κόσμο, και που οφείλεται αυτό σε έναν συνδυασμό καινοτομιών της βιομηχανίας σοκολάτας και πτώσεις στις τιμές των κόκκων κακάο. Οι εταιρείες παρασκευής γλυκισμάτων τα τελευταία χρόνια, σύμφωνα με τους Financial Times, αντιμετωπίζουν προβλήματα με τις πολύ ψηλές τιμές του κακάο και κυρίως με την τάση που επικρατεί για μια πιο υγιεινή διατροφή. Οι πωλήσεις των σοκολατένιων γλυκισμάτων καταγράφουν καθοδική πορεία, ωστόσο η πτώση στη τιμή των κόκκων κακάο που έχει πλησιάσει το 40% αναμένεται να αλλάξει σταδιακά την εικόνα. Αν και θα χρειαστεί καιρό, όπως υποστηρίζουν, για να πέσουν και οι τιμές της λιανικής πώλησης. Πτωτικά κινείται η χρηματιστηριακή αγορά στο σημερινό άνοιγμα της συνεδρίασης, με το γενικό δείκτη μόνο κειμένου 853,76 μονάδες, καταγράφοντας πτώση 0,50% σε πτώση και τα ευρωπαϊκά χρηματιστήρια. Για περισσότερες ειδήσεις στο insider.gr.